Γεια σας, σήμερα θα κάνω τη συλλογή με τα καλλιτικά της φίλης μου και πάμε να αρχίσουμε. Έχουμε μία παλέτα σκιών από τη Victoria's Silk Touch με ροζ σκιές και άσπρες. Μετά έχουμε μία παλέτα σκιών από την Essence All About Vintage με καφέ και μπλε σκιές. Μετά έχουμε μία απόχρωση για μάγουλα, για ρούζ, που είναι από την Dorothy L. Μετά έχουμε πάλι ένα ρούζ από την Eveline που είναι σε ροζ απόχρωση. Μετά έχουμε την πούδρα της φίλης μου από την Cabrini, από το 01 νούμερο. Μετά έχουμε μια μάσκαρα τη Μόντα που έχει αυτό εδώ το πινέλο. Είναι τεράστιο. Μετά έχουμε αυτήν εδώ τη μάσκαρα από την Elixir που επίσης έχει ένα πολύ τεράστιο πινέλο. Μετά εδώ έχουμε την Miss Scope που έχει αυτή εδώ ένα τέτοιο πινέλο. Μετά πηγαίνουμε στην Golden Rose και έχει αυτό εδώ το πινέλο. Και τώρα αρχίζουμε τα κραγιόν. Πηγαίνουμε στις Golden Rose το Velvet Matte που είναι αυτή εδώ η συσκευασία του, η κλασική Bordeaux που έχει αυτό εδώ το χρώμα. Είναι το 26 νούμερο που είναι αυτό εδώ, δεν πολύ φαίνεται. Μετά έχω αυτό εδώ από τη Victoria's Silk Touch που είναι ένα ροζ. Είναι αυτό εδώ. Αυτό δεν σας το βάζω επειδή είναι πολύ ανοιχτό και δεν φαίνεται δυστυχώς πάρα πολύ. Και μετά πηγαίνουμε στα lip gloss που έχουμε ένα από την Oriflame από τη σειρά The One που έχει μια πάρα πολύ ωραία λάμψη για το χείλη, τα κάνει πιο ζουμερά. Μετά έχουμε ένα lip gloss από το H&M που έχει και αυτή εδώ ένα ίδιο πινέλο. Μετά έχουμε ένα lip gloss από τη 16 που είναι το πιο καλοκαιρινό ωραίο χρώμα που είναι αυτό εδώ το πινέλο. Και έχουμε και το lip gloss πάλι από το H&M που είναι αυτό εδώ που έχει μια πάρα πολύ ωραία συγκλονιστική συσκευασία που είναι αυτό εδώ το πινέλο του. Και μετά έχουμε και ένα μαύρο μολύβι από τη Victoria's Silk Touch που έχει και αυτό εδώ μια τέτοια μύτη και κάνει και πολύ ωραία για eyeliner. Και μετά πάμε στα μοναδικά πινέλα που έχει φίλη μου και είναι αυτά εδώ τα διπλά που έχει ένα για πούδρα και ένα για ρούζ και ένα για τα μάτια που έχει αυτό εδώ με τις τριχούλες και το άλλο που είναι το κλασικό. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η συλλογή. Ξεχάσαμε να σας δείξουμε και το lip balm. Ξεχάσαμε να σας δείξουμε ένα lip balm από την Avivita που είναι αυτό εδώ. Τι έχει φάει η κοπέλα, δεν υπάρχει. Και έχουμε και δύο κραγιόν από το H&M. Αυτό ήταν.